Γεια σας αγαπητοί μου, σκούπα και αλάτι έλεγαν οι παλαιότεροι και ήξεραν πολύ καλά γιατί το έλεγαν. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και μετά πηγαίνετε στο καμπανάκι, πατήστε πάνω στο καμπανάκι και επιλέξτε όλες ώστε να μην χάνετε κανένα από τα βίντεο που ανεβάζω. Σήμερα θα σας δείξω μία ενεργειακή τεχνική η οποία απομακρύνει οποιοδήποτε τοξικό άτομο ή έστω και άτομα με τοξικές προθέσεις απέναντί σας, άτομα νάρκισους, άτομα κακόβουλα, άτομα που κάνουν άκερα σχόλια με στόχο να σας μειώσουν κτλ. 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 Οπότε λοιπόν μπαίνουμε κατευθείαν στο ψητό, στο κυρίως θέμα. Τι θα χρειαστούμε? Μία σκούπα και λίγο θαλασσινό αλάτι. Λίγο, έτσι βλέπετε, δεν θέλει πολύ. Θαλασσινό όμως αγαπητοί μου σας παρακαλώ. Όχι αλάτι μαλαΐων, όχι άλλου είδους αλάτι. Θαλασσινό, οπωσδήποτε θαλασσινό. Και τι γίνεται τώρα, θα σας πω ένα παράδειγμα. Σε ένα από τα ταξίδια μου στο εξωτερικό πριν από 10 περίπου χρόνια, με είχε φιλοξενήσει μία οικογένεια η οποία είχε ένα συγγενικό άτομο, θεία στην συγκεκριμένη περίπτωση ήταν, η οποία όταν ερχόταν να τους επισκεφτεί τους τα έκανε όλα μπάχαλο. Νάρκισος κανονικότατος, κακόβουλη, τοξική, ξινό λεμόνι, πείτε το πως θέλετε, γλυκιά κουβέντα δεν έβγαινε από το στόμα αυτής της γυναίκας, ίσα ίσα κατάκριση σε όλα, κριτική σε όλα, με αποτέλεσμα οι άνθρωποι αυτοί να υποφέρουν, γιατί θεωρούσαν ότι τι να κάνουμε τώρα, συγγενείς μας είναι, πώς είναι δυνατόν να τη διώξουμε κτλ. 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 Οπότε λοιπόν τους λέω ελάτε εδώ, θα δείτε τι θα κάνετε. Την επόμενη φορά που αυτό το άτομο θα σας επισκεφτεί και κάτσε σου κάτσε, την ώρα που θα φεύγει, εσείς μόλις απομακρυνθεί αυτό το άτομο λίγα βήματα πιο μακριά από την εξώπορτα, θα πάρετε το θαλασσινό αλάτι, θα πάρετε και μια σκούπα, θα ρίξετε λοιπόν το θαλασσινό αλάτι έτσι εδώ και θα το σκουπίσετε προς το μέρος που έφυγε αυτό εδώ το άτομο. Χωρίς να πείτε τίποτα απολύτως, δεν χρειάζεται εδώ πέρα να πούμε τίποτα. Το σκουπίζουμε λοιπόν προς την πλευρά που έφυγε αυτό το άτομο. Σύμφωνοι αγαπητοί μου, ποιο ήταν το update μετά από λίγο καιρό? Αυτό το άτομο άρχισε να ρεώνει επαφές, το τοξικό άτομο που σας μίλησα για αυτή την οικογένεια τώρα, με αποτέλεσμα 10 χρόνια αργότερα να μην υπάρχει καμία επαφή πλέον. Αυτό το άτομο δεν τηλεφωνεί στην οικογένεια αυτή, δεν τους ενοχλεί, δεν, έτσι. Δεν σημαίνει βέβαια ότι πρέπει να περάσουν 10 χρόνια για να συμβεί αυτό. Είναι και άμεσο το αποτέλεσμα αγαπητοί μου. Σε όσους έχω προτείνει αυτή την τεχνική που είναι βγαλμένη από τη λαοσοφία, μου έχουν εκφέρει πάρα πολύ θετικά αποτελέσματα. Δηλαδή άτομα που θέλαν με το ζόρι να τους επιβάλλονται, να τους επισκέπτονται κτλ. Μία που το έκαναν, την επίσκεψη δηλαδή, και μόλις τους εξήγησα εγώ τι πρέπει να κάνουν, αυτό το άτομο δεν ξαναπάτησε ποτέ το πόδι του στο σπίτι του. Θαυμάσια λοιπόν, θαυμάσια. Αρέωσαν και οι επαφές. Αυτό σαν τεχνική εσείς μπορείτε να το κάνετε σε οποιαδήποτε περιβάλλοντα, συγγνώμη για το σαρδάμ, έχει και ζέστη. Λοιπόν, εργασιακό περιβάλλον. Τοξικός προϊστάμενος ή προϊσταμένη, τοξικοί συνάδελφοι, κακεντρεχοί συνάδελφοι. Λοιπόν, θα έχετε το νου σας, θα έχετε πάντα μαζί σας μια μικρή ποσότητα αλατιού και κάτι σαν σκουπάκι. Καλό είναι βέβαια να μπορείτε ας πούμε, να σκουπίσετε στο πάτωμα, στο κατόπι τους που λέμε, έτσι όταν απομακρύνονται. Ξέρετε τι ώρα σχολάνε, θαυμάσια. Πηγαίνετε λοιπόν εσείς, παίρνετε τα πράγματα που έχετε στην τσάντα σας, μπορεί να είναι και ένα από αυτά τα μικρά σκουπάκια που χρησιμοποιούμε στα φαρασάκια κουζίνας που λέμε, που είναι λίγο πιο φαρδί, έτσι. Λοιπόν, ρίχνετε εσείς το αλάτι, μόλις αυτό το άτομο έχει κάνει 10 βηματάκια πιο πέρα, ρίχνετε λοιπόν κάτι το αλάτι και με το σκουπάκι το σκουπίζετε προς το μέρος του. Έτσι, θα το κάνετε αυτό όσες φορές θέλετε. Θα δείτε ότι μετά από λίγο καιρό αυτό το άτομο θα πει: ξέρεις, αποφάσισα να πάρω μετάθεση. Ή ξέρεις, αποφάσισα να αλλάξω εργασιακό περιβάλλον. Δεν μ' αρέσει άλλο εδώ πια.
ή ξέρεις αν είναι μεγάλο σε ηλικία, αποφάσισα να συνταξιοδοτηθώ. Θα το ξεπορτωθείτε πάντως αυτό το άτομο όπως και να έχει. Το ίδιο μπορεί να συμβεί σε όλους τους τομείς της ζωής, έτσι και σε φίλους και σε συντρόφους, τοξικούς, έτσι αγαπητοί μου, που εσείς θέλετε να χωρίσετε, αλλά εκείνοι με όμικρον γιώτα στο πληθυντικό δεν το δέχονται με τίποτα. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι όταν βγαίνουν από την εξώπορτα του σπιτιού σας, θα κάνετε αυτό που σας είπα, έτσι. Λοιπόν, θα δείτε ότι δεν θα πάρει πολύ καιρό που θα αρχίσουν οι ίδιοι να ζητούν να χωρίσετε και θα σας αφήσουν ήσυχους με αυτόν τον τρόπο. Σύμφωνοι. Τα παραδείγματα εδώ μπορούν να είναι άπειρα, όπως καταλαβαίνετε. Εφαρμόσετε την τεχνική, δεν θα χάσετε. Η λαοσοφία είναι πάρα πολύ σωστή σε πολλά. Εν τω μεταξύ, δεν έχουμε μόνο εμείς εδώ ως Έλληνες το σκούπα και αλάτι που λέμε για να απομακρύνονται οι αρνητικοί άνθρωποι από τη ζωή μας. Το έχουν και στα υπόλοιπα Βαλκάνια, το έχουν και σε κάποιες ευρωπαϊκές χώρες επίσης. Σύμφωνοι, το σκούπα και αλάτι. Δεν ξέρω αν είναι ελληνική ενεργειακή τεχνική, να σας το πω έτσι, ή αν εμείς την πήραμε από κάπου αλλού, δεν έχει όμως και σημασία. Το θέμα είναι ότι εφαρμόζεται όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και σε πάρα πολλές άλλες περιοχές του πλανήτη. Σύμφωνοι αγαπητοί μου, λοιπόν, μην διστάσετε να το κάνετε, θα κερδίσετε, δεν θα χάσετε, έτσι. Χωρίς δράματα, χωρίς εσείς να υποφέρετε, χωρίς να μπαίνετε στον κόπο να έρχεστε σε αντιπαράθεση με αυτό το άτομο, να τσακώνεστε μαζί του, γιατί εκείνος σας κουρδίζει να τσακώνεστε. Δεν υπάρχει λόγος να χαλάτε τη δική σας ενέργεια για τέτοιους ανθρώπους. Όχι. Έχουμε τον τρόπο και είναι και πάρα πολύ αποτελεσματικός. Αυτά είχα να μοιραστώ μαζί σας για σήμερα, αγαπητοί μου. Σας εύχομαι με όλη μου την καρδιά να είστε πάντα καλά και να έχετε όλα τα καλύτερα.